Μας βοηθάνε στην αγαπημένη σου εξωστρέφεια. Εξωστρέφεια. Που τόσο αγαπάς. Εξωστρέφεια είναι και το θέμα μας σήμερα. Δεν θέλω κανείς να τα βλέπει όλα μαύρα. Όσο είναι εφικτό, στα πλαίσια του ρεαλισμού και χωρίς ιστερίες και υπερβολές, αν έχεις ένα στόχο να σταδιοδρομήσεις κάπου και σου αρέσει αυτό που κάνεις, θα χτυπηθείς, θα δυσκολευτείς, θα σπάσεις, αλλά θα ξανασηκωθείς και θα κερδίσεις. Η αγορά ξέρει ποιος ξέρει. Γνωριζόμαστε όλοι στο χωριό εδώ. Έτσι ακριβώς. Πείτε μου τι θέλετε. Το πρόβλημα. Να ετοιμάσουμε διάφορα επώνυμα. Έχουμε. Η διοίκηση του επιμελητηρίου είναι πάντα ανοιχτή σε αυτά. Να κυνηγήσουμε υπουργούς, να πιέσουμε για να ανοίξουμε το δρόμο σε αυτούς που θέλουν να καινοτομήσουν, να παράξουν και να εξάγουν. Αυτό είναι πλέον το νέο τρίπτυχο. Δεν κάνω πλάκα τώρα, θα ακουστεί λίγο αλαζονικό και στους ανθρώπους που θα δουν το βίντεο. Είμαστε όντως έξυπνοι. Και είμαστε όντως μάγκες. Μας λείπει η σύνδεση της μαγιάς με την τεχνοκρατική λειτουργία. Όσοι το πετυχαίνουν αυτό, δεν μπορεί να αποτύχουν. Αμπατζετάριστα Export Stories. Πάλι μια πάρα πολύ ωραία εκπομπή και η προηγούμενη. Και η σημερινή θα είναι πάρα πολύ ωραία. Έχουμε φοβερά θέματα και έναν εξαιρετικό καλεσμένο. Έχουμε μπει σε καλοκαιρινό mood, καλοκαιρινή διάθεση. 100%. Παρ' όλα αυτά, επειδή η θερμοκρασία έχει ανέβει, θα κοιτάξουμε και εμείς να μείνουμε στα πιο ζεστά έτσι θέματα. Ωραίο. Για να αρχίσουμε σιγά σιγά να μπαίνουμε και σε κάποια εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούμε κατά καιρούς ή έχουν φτιαχτεί για να βοηθάνε ανθρώπους σαν εμάς που κάνουμε διεθνές εμπόριο, εξαγωγές, μας βοηθάνε στην αγαπημένη σου εξωστρέφεια. Εξωστρέφεια. Που τόσο αγαπάς. Εξωστρέφεια είναι και το θέμα μας σήμερα και να το κάνουμε και πιο συγκεκριμένο, είναι φορείς που ενισχύουν την εξωστρέφεια και την επιχειρηματικότητα, αλλά πιο πολύ εμείς θα μιλήσουμε για την εξωστρέφεια. Είναι φορείς με τους οποίους δουλεύουμε αρκετά στενά, συνεργαζόμαστε πολύ και κάποια εργαλεία, κάποιες χρήσιμες πλατφόρμες οι οποίες κάνουν τη δουλειά μας, να πούμε έτσι, πιο εύκολη και έχουμε και πρόσβαση σε πάρα πολύ σημαντικές πληροφορίες. Σε αυτό το κομμάτι απλά θα ήθελα να επισημάνω ότι δεν θα κάνουμε deep dive, θα κινηθούμε επιγραμματικά, να δούμε ποια είναι τα εργαλεία, 2-3 λόγια για το καθένα, γιατί έχουμε διαβάσει και κάποια σχόλια και σε μένα μου γράψανε στα DM. Ο σκοπός δεν είναι να μπούμε σε technicalities, γιατί όλο το concept θα γίνει πάρα πολύ βαρύ, πολύ κουραστικό και εμείς θέλουμε και ανθρώπους που είναι εκτός και θέλουν ίσως να έρθουν. Σωστά. Οπότε για περισσότερες λεπτομέρειες με χαρά να επικοινωνείτε και με το email του podcast που έχουμε. Αμπατζετάριστα@gmail.com, έτσι να το θυμάται το. Οπότε και τώρα θα κάνουμε μία εκτενή αναφορά στα εργαλεία αυτά που έχουν δοθεί σε εμάς, έχουν φτιαχτεί, κάνουν χρήση και θα έχουμε την ευκαιρία να αναφερθούμε σε αυτά ακόμη και περισσότερα στο μέλλον. Export for Dummies, λοιπόν. Θα το κρατήσουμε έτσι τα essentials. Έτσι. Πριν αναφέρουμε τους φορείς και τα εργαλεία της πλατφόρμας κτλ., θα ήθελα να πω ξανά ένα μεγάλο ευχαριστώ για την αγάπη που δείχνετε. Πρέπει να το πούμε αυτό, διότι αρκετοί συνάδελφοι, αρκετοί συνεργάτες, φορείς κτλ. Μας έχουν αγκαλιάσει το project, οπότε πρέπει να το πούμε αυτό. Λίγη παραπάνω αγάπη δεν βλάπτει, λίγο subscription. Εδώ είμαστε εμείς να τη δεχτούμε την αγάπη. Έτσι, δεχόμαστε και περισσότερη αγάπη. Χωρίς να βγαίνω εκτός, απλά να πω ότι εγώ έχω λάβει 2 ειδών feedbacks. Το ένα είναι από ανθρώπους εξαγωγών, σαν μιας μορφής ανακούφιση, επιτέλους. Κάποιος τα είπε. Κάποιος μιλάει. Ταυτίζομαι. Και το άλλο είναι ότι άνθρωποι που είναι στις πωλήσεις, κατά κύριο λόγο, οι οποίοι λένε «Α, κοίτα, δεν το ήξερα αυτό» ή «ενδιαφέρον ακούγεται». Τέλεια. Και αυτοί μου έχουν ζητήσει λίγο πιο βαθύτερη ενασχόληση, λεπτομεριακά. Δεν θα μπούμε σε τεχνικά, αλλά και αυτό το επεισόδιο σήμερα έτσι ακριβώς έγκυται ακριβώς πάνω σε αυτό το κομμάτι, το πώς θα χρησιμοποιούμε πράγματα να μας βοηθάει. Τέλεια. Ξεκινάμε λοιπόν αμέσως να αναφέρουμε τους φορείς με τους οποίους συνεργαζόμαστε, φορείς που είναι πάντα στο πλευρό των exporters, των ελληνικών επιχειρήσεων και εμάς φυσικά των στελεχών. Ξεκινάμε με τον Πανελλήνιο Σύνδεσμο Εξαγωγέων, τον ΨΕ, με τον πρόεδρό του, τον Αλκιβιάδη τον Καλαμπόκη. Πέρυσι ο ΨΕ γιόρτασε τα 80 του χρόνια. Είχα την τύχη να ήμουν εκεί, να συμμετέχω στην εκδήλωση αυτή, στο hub της Eurobank. Υπόθηκαν πάρα πολύ όμορφα πράγματα και πολλά τα οποία προξένησαν έτσι και προβληματισμό, θα λέγαμε, γιατί πέρσι ήταν και οι πρώτοι δασμοί του Τραμπ και τα λοιπά, οπότε υπήρχε μια γενικότερη. Κρυάδα αυτή. Όχι απλά κρυάδα, υπήρχε μια
πολύ μεγάλη ένταση και αβεβαιότητα κτλ. Βέβαια, εδώ να δώσουμε και ένα νούμερο, το οποίο παρεπτόντως το ανεβάσαμε και στο LinkedIn από το site, από το page που έχουμε εκεί, ότι οι ελληνικές εξαγωγές είναι στο 42% του ΑΕΠ. Πολύ σωστά. Είμαστε κάτω από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο, ωστόσο, και στόχος είναι να φτάσουμε στο 60%. Καλή επιτυχία. Καλή μας επιτυχία. Το ακούμε βέβαια αυτό καμιά δεκαετία, αλλά οκ. Σιγά-σιγά. Το επόμενο που αξίζει να αναφέρουμε είναι το Υπουργείο Εξωτερικών. Και δει το αγαπημένο μας site που είναι το agora.mfa.gr. Πολύ βοηθητικό εργαλείο. Ένα εργαλείο που το έχουμε χρησιμοποιήσει, αν όχι όλοι οι περισσότεροι. Σωστά. Και είναι ένα εργαλείο το οποίο μας δίνει αυτή την πληροφορία που θα ζητήσουμε εκείνη τη στιγμή, γιατί συνήθως όταν θα απευθυνθούμε σε λίγο πιο θεσμικό επίπεδο σε αυτά τα εργαλεία, ήδη έχουμε αντιμετωπίσει μια αλφα δυσκολία ή έχουμε βρεθεί αντιμέτωποι σε ένα πρόβλημα. Οπότε δεν είναι last resort, αλλά είναι κάτι το οποίο θα το χρειαστούμε εκείνη τη στιγμή και είναι πολύ σημαντικό αυτοί οι θεσμοί να δουλεύουν και να μπορέσουν να μας εξυπηρετήσουν για να μας δώσουν βοήθεια. Εδώ να αναφέρουμε ότι στο συγκεκριμένο site υπάρχει κατευθείαν το link που μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει όσον αφορά τα γραφεία OAE σε οποιαδήποτε χώρα. Υπάρχει μια πληθώρα εκθέσεων που εγώ προσωπικά τις βρίσκω πάρα πολύ σημαντικές, δηλαδή οικονομικές εκθέσεις ή αναλύσεις ανά χώρα κτλ. Τυχαίνει να έχω σήμερα μία μαζί μου, η οποία ουσιαστικά αναφέρεται στο Ηνωμένο Βασίλειο. Στην κάμερα 3. Στην κάμερα 3. Αυτό είναι λοιπόν. Είναι πάρα πολύ σημαντικές αυτές οι εκθέσεις. Έχουν οικονομικά στοιχεία κυρίως, δείχνουν τάσεις. Είναι η ακτινογραφία που μπορεί να ζητάς. Ακριβώς. Επίσης, να αναφέρω ότι το συγκεκριμένο, όσον αφορά το Ηνωμένο Βασίλειο, δεν το έβγαλα τυχαία, διότι είναι η επέτειος από τα 10 χρόνια του Brexit. Οπότε προδίδουμε και λίγο πότε γυρίσαμε το επεισόδιο. Λοιπόν, άρα είναι η δεκαετία από το Brexit. Σίγουρα τα γραφεία OAE έχουν και εμπορικά στοιχεία και οικονομικά στοιχεία. Είναι πάρα πολύ καλή βάση για όλα τα στελέχη των εξαγωγών, έτσι ώστε να ξεκινήσουν μια διαδικασία, μια ανάλυση κτλ. Και σίγουρα, το έχεις αναφέρει και σε άλλη εκπομπή, παρέχουν και λίστες με contacts από διανομής, από εισαγωγής, από τελικά σημεία κτλ. Είναι μια πολύ καλή βοήθεια αν θέλεις να κάνεις ένα cold start, χωρίς στοιχεία, χωρίς αναλύσεις, να σε βοηθήσουν αυτοί οι Έλληνες του εξωτερικού. Βεβαίως. Να σε βοηθήσουν με λίστες και σίγουρα είναι σαν το AI πρέπει να δουλεύετε. Τι εννοώ, ότι πρέπει το prompt, οι εντολές που θα δώσουμε να είναι ακριβείς, γιατί άμα του ζητήσεις φέρουν μια λίστα για να κάνουν εξαγωγές και πάρεις μια λίστα με 800 εταιρείες, δεν θα φταίει η υπηρεσία. Ακριβώς. Θα φταίεις εσύ που είσαι πολύ γενικός. Αν δεν το έκανες narrow down ακριβώς αυτό που χρειάζεσαι, θα πάρεις μια πιο generic πληροφορία. Έτσι. Επίσης, να αναφέρουμε πάρα πολύ σημαντικό το Mina Greek όσον αφορά τις εξαγωγές των τροφίμων. Έτσι. Το Mina Greek, το οποίο είναι από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, πάρα πολύ σημαντικό site και εργαλείο και φορέας κτλ. Διότι εκεί μπορούμε να βρούμε ό,τι έχει να κάνει με τα regulations. Έτσι. Και τις χώρες τις οποίες υπάρχουν κάποια restrictions, κάποιοι περιορισμοί. Για παράδειγμα, εμείς, μιας και είμαστε στα ζωικά προϊόντα κτλ., υπάρχουν αγορές, νομίζω το αναφέραμε την προηγούμενη φορά, όπως για παράδειγμα η Αμερική και η Αυστραλία, όπου δεν μπορούμε να εξάγουμε τα προϊόντα μας. Αυτό για αυτούς που δεν είναι στο χώρο, απλά μην νομίζετε ότι επειδή θέλω να εξάγω κάπου μπορώ να εξάγω. Σωστά. Δεν είναι μόνο τιμή. Η διαθεσιμότητα, υπάρχουν και κανονισμοί που πρέπει να τους. Εννοείται. Και μέσα στο Mina Greek βρίσκουμε όλη αυτή την πληροφορία που χρειαζόμαστε για τις αγορές οι οποίες είναι ελεύθερες κατά μία έννοια, ώστε να μπορούμε να εξάγουμε το προϊόν μας, και τις αγορές στους οποίους υπάρχουν πολλών ειδών περιορισμοί. Έτσι. Σωστά, πολύ σωστά. Ανήκει, αυτό εγώ θα το έβαζα στο export readiness. Στην κατηγορία export readiness. Δηλαδή, πρώτα πρέπει να τσεκάρεις αυτό. Σίγουρα ο Enterprise Greece είναι ο επόμενος μας φορέας. Πολύ σημαντικό εργαλείο. Πολύ σημαντικό εργαλείο, σημαντικός φορέας. Είμαστε πάντα μαζί σε όλα τα major events, ας πούμε, σε όλες τις μεγάλες εκθέσεις ανά τον κόσμο. Έτσι. Πολύ σταθερή, ένα σταθερός πυλώνας υποστήριξης, κατά κύριο λόγο με την έξωθεν εικόνα, είτε είναι εμπορικές εκθέσεις, είτε είναι κάποιες άλλες οικονομικές πληροφορίες. Είναι συνεπής, είναι θεσμικός. Σωστά. Και τον αγαπάμε και μας αγαπάει. Και μας αγαπά. Όλα τα στελέχη. Να συμπληρώσω εδώ, μιας και είπες για το pool, για τις πληροφορίες που έχει κτλ. Συνεργάζεται πάρα πολύ στενά με το Mina Greek. Οπότε στο data pool που έχουν κτλ. Οι πληροφορίες είναι διπλό και τριπλό τσεκαρισμένες, διότι έχουν αυτή τη στενή συνεργασία με το Υπουργείο. Επόμενος φορέας είναι ο ΣΕΒ, ο αγαπημένος ΣΕΒ. Και να δώσουμε τα χαιρετίσματά μας στην Βίκη τη Μακρυγιάννη, αν μας ακούει και αν μας βλέπει. Έτσι και αφιερώσεις. Και έτσι ακριβώς. Λοιπόν, κάνουν εξαιρετικό έργο. Έχουν και τα export ready σεμινάρια και κάποια sessions και τα λοιπά, τα οποία βοηθούν
ουσιαστικά τις επιχειρήσεις και είναι και αυτή η αρρωγή στην ενίσχυση της εξωστρέφειας. Επίσης, επιχειρηματικές αποστολές, πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Και γίνονται συχνές και πια τα τελευταία χρόνια έχει υπάρξει μια συνέπεια στις αποστολές επιχειρηματικές. Κόλλησα, στις επιχειρηματικές αποστολές που πλέον γίνονται σε συχνά χρονικά διαστήματα, σε διαφορετικές χώρες, με πολύ καλύτερη οργάνωση και έχουμε δει ότι πλέον, γιατί χρειάζεται πρώτα πάνω απ' όλα η οργάνωση, υπάρχουν και κάποια αποτελέσματα τα οποία τα οφείλουμε σε αυτό. Γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες, έχεις πάρα πολύ δίκιο και αξίζει να το υπογραμμίσουμε, γιατί στην τελική, όταν θα τραβήξουμε τη γραμμή, ας το πούμε έτσι, από όλα τα actions τα οποία έχουμε μπατζετάρει, θα πρέπει να έχουμε και το εμπορικό ROI που περιμένει και η εταιρεία και ο brand owner και ο ιδιοκτήτης, έτσι. Κινούμαστε βάσει ROI. Return on investment. Το ROI. Τι θα μας αποφέρει αυτό που θα ξοδέψουμε. Έχω αφήσει 2 φορείς μάλλον για το τέλος, τους οποίους εγώ προσωπικά αγαπώ πάρα πολύ, χρησιμοποιώ πάρα πολύ τις δράσεις τους και τα εργαλεία που προσφέρουν, που παρέχουν. Είναι το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Αθήνας, ο αγαπητός μας ΕΒΑ. Ακριβώς. Και είναι και ένα τμήμα ξεχωριστό, ανήκει όμως στην ομπρέλα του ΕΒΑ κτλ., που είναι το Enterprise Europe Network Ελλάς, το οποίο κάνει εξαιρετική δουλειά, παρέχει εργαλεία πολύ χρήσιμα για την ενίσχυση της εξωστρέφειας και επίσης έχει και μια πάρα πολύ ωραία πλατφόρμα B2B Matching, την οποία την έχω χρησιμοποιήσει και πρόσφατα. Και μιας και μιλάμε για πλατφόρμες, πέραν της πλατφόρμας αυτής που μόλις ανέφερα, υπάρχει το Access to Markets, το οποίο και αυτό για μικρές επιχειρήσεις, μικρομεσαίες επιχειρήσεις, συνεταιρισμούς, γενικότερα όλους όσους έχουν ενδιαφέρον και θέλουν να ξεκινήσουν. Και δεν έχουν τα resources τα πολλά, το προσωπικό, το εξειδικευμένο. Και τη γνώση. Αυτό παρέχει access στη γνώση. Το Access to Markets έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο data pool που παρέχει πληροφορίες από δασμολογικές κλάσεις και tariff codes μέχρι market entry tips κτλ. Δηλαδή είναι πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο σε κάποιον ο οποίος, όπως πολύ σωστά είπες, είτε ξεκινάει τώρα είτε είναι πάρα πολύ μικρός και δεν έχει τα resources ή ένα πολύ περιορισμένο budget, να το πούμε, ας πούμε, κτλ. Και χρειάζεται μια άμεση πρόσβαση στην πληροφορία. Αυτά είναι hints, τα κρατάμε. Έτσι. Η επόμενη πλατφόρμα λοιπόν είναι το European Commission, η αγαπημένη μας Commission και συγκεκριμένα το EU Trade. Υπάρχει συγκεκριμένο account, email account, στο οποίο μπορούμε να απευθυνόμαστε κυρίως όταν έχουμε προβλήματα για market entry barriers. Εγώ το χρησιμοποίησα πάρα πολύ πρόσφατα για ένα πρόβλημα το οποίο υπάρχει στα Χοιρινά, για παράδειγμα, το κάνουμε συγκεκριμένο, στα Χοιρινά με την αγορά της Σερβίας. Έτσι. Αυτό το θέμα πηγαίνει τώρα 4 χρόνια και προσπαθούμε να βρούμε μια άκρη. Οπότε αυτό ουσιαστικά είναι το εργαλείο που χρησιμοποιούμε για να θίξουμε τα θέματα και να πιέσουμε, είναι μοχλός πίεσης προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι ώστε να μπορέσει να βάλει σε μια σειρά, ας πούμε, και να προωθήσει τα θέματα αυτά στο να τελειώσουν και να λυθούν. Και ένα άλλο το οποίο θα πρέπει να αγαπεί πρώτο, διότι είναι διαδικαστικό θέμα και αφορά κυρίως export administration ή export support κτλ., είναι από την ΑΔΕ η διαχείριση δασμολογίου. Δηλαδή ότι έχει να κάνει με τα tariff codes κτλ. Που είναι από τα αρχικά κομμάτια. Βέβαια. Που θα πρέπει να τα βάλεις take into consideration για να δεις άμα σου βγαίνουν οι πράξεις και αν υπάρχει το feasibility για να μπορείς να κάνεις αυτό το project. Αν σου βγαίνουν οι πράξεις και feasibility, όπως πάρα πολύ σωστά είπες, διότι αν δεν ξέρει κάποιος τη δασμολογική κλάση, το tariff code κτλ., δεν μπορεί να κάνει την άσκηση σωστά, να υπολογίσει στις τρίτες χώρες, αναφερόμαστε για τρίτες χώρες, να υπολογίσει ακριβώς σε ποια τιμή θα βγει το προϊόν του, διότι υπάρχει ο φόρος εισαγωγής. Νομίζω ότι έχουμε καλύψει σε πρώτη φάση τους φορείς και τα εργαλεία. Σχετικά με τους φορείς, ανέφερες τον ΕΒΑ και έναν ακόμα δίπλα στον ΕΒΑ. Βεβαίως, είναι το Enterprise Europe Network Ελλάς. Και θα έλεγα μακάρι να υπήρχε ένας άνθρωπος να μας πει κάποια πράγματα παραπάνω για αυτά. Γιατί δεν ξέρω αν γνωρίζει ο κόσμος εκεί έξω τι κάνουνε, πώς το κάνουνε, πώς μας βοηθάνε. Και ποια είναι η προστιθέμενη αξία που δίνουν στην πολύ αγαπημένη μας εξωστρέφεια και στους αγαπημένους μας εξαγωγείς. Ακριβώς. Και γιατί να το χρησιμοποιήσουμε. Οπότε η ερώτηση σου είναι μακάρι να είχαμε κάποιον. Μακάρι, υπάρχει. Να σκεφτώ. Νομίζω ότι υπάρχει ένας τέλεχος, υπάρχει ένας πάρα πολύ καλός συνεργάτης, πολύ έμπειρος, το αγαπημένο ΕΒΑ, ο οποίος έχουμε τη μεγάλη τιμή και τη χαρά να τον έχουμε μαζί μας. Να τον έχουμε μαζί μας, να μας δώσει τα φώτα του. Τέλεια. Να μας πει πράγματα τα οποία θέλουμε να ακούσουμε και εμείς και εσείς και να μας μορφώσει επί του expertise του. Εννοείται.
ενίσχυση της εξωστρέφειας στην πράξη. Σε λίγο πάλι μαζί. Η προσευχή σου ακούστηκε. Για πες Παναγιώτη, τι καλό μας έχεις ετοιμάσει. Νομίζω ότι έχουμε έναν εξαιρετικό καλεσμένο, ένα καταπληκτικό case study, εγώ θα πω. Έτσι. Τον κατάλληλο άνθρωπο στις κατάλληλες θέσεις. Έχουμε την τιμή και τη χαρά, τη μεγάλη χαρά και τη μεγάλη τιμή να έχουμε μαζί μας το Φάνη τον Μαντσόπουλο. Καλώς ήρθες Φάνη. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ πολύ. Πολύ μεγάλη μας χαρά που είσαι εδώ. Δική μου είναι η χαρά. Είσαι από τους ανθρώπους που έχουμε ανάγκη και για τις γνώσεις τους και για τις απόψεις τους. Να είστε καλά και ξέρετε αυτές τις προσπάθειες όλες του στυλ του δικού σας, που αντί να πάτε μια βόλτα, να πιείτε καφέ, κάνα ποτό, κάνα φαγητό, να κάθεστε και να προσπαθείτε να καταστήσετε σαφές ένα ζήτημα που λέγεται εξωστρέφεια και πώς αυτό μπορεί να βελτιωθεί επωφελία των επιχειρήσεων και σε τελική ανάλυση της οικονομίας, σας τιμά και μπράβο. Και πολύ ωραίο, γιατί ήμουν απ' έξω και κρυφά ακόμα λίγο πριν, πολύ ωραίο και το γενικότερο intro που κάνατε. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ να πω σε αυτό το σημείο για όσους δεν γνωρίζουν τον Φάνη Μαντσόπουλο, τους λίγους που δεν τον γνωρίζουν, ο Φάνης είναι μέλος της Διοικητικής Επιτροπής του ΕΒΑ. Είναι νεοεκλεγέν στέλεχος, σύμβουλος στο Enterprise Europe Network Ελλάς. Έτσι, είναι high level advisor. Σωστός. Και είναι και επιχειρηματίας. Στις διεθνείς μεταφορές. Αυτό έπρεπε να μην είχε το επιχειρήνι στο αίμα του. Βέβαια. Δεν θα μπορούσε. Στην εταιρεία Universal Carriers, έτσι, εταιρεία διεθνών μεταφορών. Ακριβώς. Φάνη μου, για πες μας και σε μερικά λόγια, έτσι, για Ασχολείσαι με και για πάρα το πολλά στόχο. πράγματα. Λίγα πράγματα για να σε μάθουνε, Βέβαια. με τι καταπιάνεσαι λίγο, γιατί έχεις ασχοληθεί με τόσα ενδιαφέροντα πράγματα και ένα γενικότερο πλαίσιο πώς σε κάνει να νιώθεις όλο αυτό το πράγμα. Ωραία το πήγαμε. Με ανεβάσετε πολύ. Η αλήθεια είναι ότι εγώ είμαι το 2017 πρώτη φορά εξελέγει πολύ νέος στις εκλογές του Εμπορικού και Βιομηχανικού Πολιτηρίου Αθηνών. Πολλοί είναι μέλη και δεν το γνωρίζουν οι ίδιοι. Παρ' όλα αυτά, το ΕΒΑ, όπως είναι το ακρονίμιο του, συντελεί πραγματικά στη διαμόρφωση ενός φιλοεπενδυτικού και φιλοεπιχειρηματικού κλίματος, το οποίο όσο εμπεδώνεται, τόσο περισσότερο η Ελλάδα μπορεί να αποτελέσει πόλο έλξης επενδύσεων. Επειδή και οι δύο, Πάνος και Πάνος, είμαι και εγώ κατά το μισό Πάνος, είμαι θα φας Παναγιώτης. Τα 3P. Σου αλλάξουμε ευθύνη. Να έχουμε πιο παραπάνω εδώ. Εξωστρέφεια με τα 3P. Με τα 3P. Το τρόφιμο, το οποίο εσείς ας πούμε εκπροσωπείτε, είναι ένα πολύ ενδιαφέρον case study, γιατί όντως η Ελλάδα έχει καταφέρει από μια χώρα που για πολλές δεκαετίες ήταν καθαρός εισαγωγέας προϊόντων, μέσω συγκεκριμένων κλάδων, παλεύει να βρει το βήμα της στις διεθνείς αγορές ως εξαγωγέας. Οπότε οι τροφιματζίδες με την καλή έννοια που εκπροσωπείτε εσείς είναι ένα εξαιρετικό case study. Όσον αφορά εμένα, μέσω του θεσμικού φορέα, του οποίου έχω την τιμή να διατελώ μέλος στο επίπεδο της Διοικητικής Επιτροπής, προσπαθούμε όσο γίνεται περισσότερο να φέρουμε κοντά τις ελληνικές επιχειρήσεις, εκ των οποίων να ξέρετε περίπου το 99,4% θεωρούνται μικρομεσαίες. Δηλαδή είναι μέχρι 50 άτομα που για τα ευρωπαϊκά δεδομένα θεωρούνται μικρομεσαία, ανήκουν σε αυτή την ομάδα την οποία εμείς θέλουμε πάση θυσία ως επιμελητήριο να εξυγχρονίσουμε για να μπορέσουν να επιβιώσουν και να μεγαλώσουν. Όταν έχεις μικρές επιχειρήσεις, το πρόβλημα που αντιμετωπίζεις, σε όποιο κλάδο και αν είναι αυτό, είναι ότι δεν μπορεί να πετύχουν οικονομία κλίμακος, οπότε να βγουν από την ελληνική αγορά και να πάνε να χτυπήσουν στα ίσα τις άλλες εταιρείες του εξωτερικού. Άρα λοιπόν το ΕΒΑ τι κάνει, έρχεται και λέει μικρομεσαία επιχειρηματικότητα, τέλεια. Υπάρχουν και μεγάλες επιχειρήσεις, οι λεγόμενοι πρωταθλητές, οι εθνικοί πρωταθλητές. Και αυτοί. Πρέπει και οι δύο να πετύχουν. Πρέπει και οι δύο να επιβιώσουν, αλλά θα πρέπει να δώσουμε μεγαλύτερη προτεραιότητα, κακά τα ψέματα, στους μικρομεσαίους που αποτελούν τη ραχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας και κατ' επέκταση της ελληνικής κοινωνίας. Οπότε εγώ από το πόστο που, αν θέλετε, που είμαι στο επιμελητήριο, έχουμε πολλές φορές εξάλλου συναντηθεί Στα doing business. Μέσω του τμήματος διεθνών σχέσεων, το οποίο είναι ένα από τα πολύ δυνατά χαρτιά του επιμελητηρίου μας. Προσπαθούμε από τις ημέρες ενημέρωσης για χώρες και αγορές να έρθουν οι Έλληνες επιχειρηματίες χωρίς κανένα κόστος να ακούσουν, διότι στην εισαγωγή που κάνατε είπατε κάτι πολύ ενδιαφέρον. Δεν πάμε επειδή ακούσαμε ότι η Ιταλία, η Αγγλία, η Γερμανία είναι καλή αγορά, πριν προσπαθήσεις, πριν επενδύσεις χρήμα, χρόνο και προσωπικό, που για τους πολλούς μικρομεσαίους δεν υπάρχουν αυτά. Σωστά. Θα πρέπει να το κάνουμε εμείς
πιο εύκολο, πιο εύπεπτο. Έρχεσαι, βλέπεις 10 πράγματα, σου μιλάει ένας πρέσβης, ένας εμπορικός ακόλουθος, σχηματοποιείς δηλαδή την αγορά στο μυαλό σου και μετά, όταν εμείς υποδεχόμαστε επιχειρηματικές αποστολές, μπορεί πάλι κάποια επιχείρηση χωρίς κανένα κόστος. Το τονίζω. Είναι άλλο πράγμα να σου πω πάνω, άνοιξε το συστάι σου και βγάλε 5-6-10 χιλιάρικα να πάμε τσάρκα, να βρούμε και πιθανούς πελάτες στο εξωτερικό. Και άλλο πράγμα να σου λέω, έλα στην Ακαδημία σε 7, που πολλές φορές σε απόλυτη συνεργασία με τους φορείς που είπατε, το ΣΕΒ, το Enterprise Greece, οργανώνουμε πολύ ενδιαφέρουσες ημέρες ενημέρωσης. Και όταν θα έρθει και αποστολή, όπως είπαμε, να γνωρίσεις σε B2B συναντήσεις επιχειρήσεις του εξωτερικού και στο μέλλον να οδηγήσουν δυνητικά. Εμείς δεν μπορούμε να προεξοφλήσουμε το αποτέλεσμα, είναι διαπραγματεύσεις. Εάν το προϊόν που πουλάς έτσι βρει ευήκο αότα, πουλάς. Εάν δεν βρει, μπορεί να πουλήσει αργότερα. Σωστό. Και αν έχεις και τους κατάλληλους ανθρώπους στο τμήμα, έτσι, τα κατάλληλα στελέχη, που με την εμπορική τους πολιτική, με το χτίσιμο που αναφέραμε και εμείς στις προηγούμενες εκπομπές και τα λοιπά, γιατί μιλάμε και εμείς για επένδυση. Μιλάμε για ένα μακροχρόνιο. Ακριβώς. Κλείνοντας το έτσι εισαγωγικό για μένα, δεν μ' άρεσε να μιλάω πολύ για μένα, προτιμώ να μιλάω για εσάς. Ξέρω και τους δύο είστε εξαιρετικοί. Εγώ είχα μια μεγάλη αβάντα λόγω της οικογενειακής μου επιχείρησης που έχει ρίζες το 1902 ως εκτελεστικό γραφείο, το παλαιότερο στη χώρα. Υπεραιωνόβιο. Πήγε καλά. Κυριολεκτικά πήγε καλά. Είναι φοβερό. Πήγε καλά. Και πλέον παρέχουμε διεθνείς μεταφορές, τους εκτελονισμούς, ναυλώσεις σε συγκεκριμένα είδη. Είναι μια πολύ πιο μεγάλη και σύγχρονη κατάσταση. Αυτό όμως που θέλω όλοι οι ακροατές, παύλα τηλεθεατές μας να καταλάβουν είναι το εξής. Πολλοί που είναι ηλικιακά κοντά μας περάσαμε δύσκολα. Όχι μόνο δύσκολα, περάσαμε μαύρα, όχι μόνο από οικονομικής απόψεως, αλλά και από ψυχολογικής απόψεως. Αλλιώς ξυπνάς το πρωί να πας στο γραφείο σου όταν όλα ακμάζουν και ο πλούτος, αν μου επιτραπεί αυτός ως, διαχέεται σε πολλές μικρομεσαίες επιχειρήσεις, άρα και στους εργαζόμενους και στα στελέχη και στους νέους που θα βγουν από το πανεπιστήμιο και θα βρουν μια δουλειά. Εγώ θυμάμαι υπήρχαν περιπτώσεις όταν εγώ είχα τελειώσει το πανεπιστήμιο και λίγο αργότερα, που πηγαίνουμε να δουλέψουμε κάποιους μήνες χωρίς λεφτά. Αυτό πλέον αρχίζει και εξαφανίζεται από την αγορά. Σου λέει και ένας τελειόφυτος, έχω κάνει το μεταπτυχιακό μου, θέλω ένα μισθό. Τα τσιγάρα, τον καφέ και τη βενζίνη. Κάτι θα πάρω πάντως. Δεν θέλω κανείς να τα βλέπει όλα μαύρα. Όσο είναι εφικτό, στα πλαίσια του ρεαλισμού και χωρίς ιστερίες και υπερβολές, αν έχεις ένα στόχο να σταδιοδρομήσεις κάπου και σου αρέσει αυτό που κάνεις, θα χτυπηθείς, θα δυσκολευτείς, θα σπάσεις, αλλά θα ξανασηκωθείς και θα κερδίσεις. Το λέω και το έχουν πει και στα πανεπιστήμια πολλοί καθηγητές, έχουμε εξαιρετικούς φοιτητές. Εγώ έχω πάει και έχω καλεσμένους και έχω μιλήσει σε πανεπιστήμια και ιδιωτικά και δημόσια. Κολέγια ιδιωτικά και δημόσια. Ναι. Οι φοιτητές είναι καταπληκτικοί. Δηλαδή τα παιδιά, οι ερωτήσεις που σου κάνουν δεν είναι αερολογίες. Σου λέει έγινε αυτό εκεί, τώρα Σουέζ, Μέση Ανατολή, που φλέγεται ο κόσμος. Υπάρχει μια μεγάλη μερίδα του κόσμου που βλέπει βενζίνη, ράφια, ακρίβεια. Σαφέστατο πρόβλημα, έτσι. Διεθνές πρόβλημα, εισαγόμενο, τα έχει διαλύσει όλα. Υπάρχουν όμως και νέοι οι οποίοι σου λένε αυτό πώς θα επηρεάσει τις δουλειές, τις επιχειρήσεις, ειδικά αυτοί που έχουν ως πρώτο πτυχίο οικονομικά, οργάνωση και διοίκηση. Μπράβο. Με τη μία το πιάνουν. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι οι νέες ερχόμενοι, τελειόφοιτοι, απόφοιτοι και νέες ερχόμενοι στην αγορά εργασίας έχουν αρχίσει και κουμπώνουν πολύ γρήγορα θεωρία με πράξη και πραγματικότητα. Ακαδημαϊκή γνώση με επιχειρήν. Και πάμε τώρα στο δικό μας σημερινό ζητούμενο. Η αγαπημένη σας εξωστρέφεια δεν είναι μόνο επειδή εσείς την αγαπάτε και το πάτε καλά και αυξάνετε πωλήσεις και οι εταιρείες και των δυο σας είναι ευχαριστημένες μαζί σας και με την ομάδα σας. Η εξωστρέφεια είναι το διαβατήριο εκείνο το οποίο όσο ισχυροποιείται μας εξασφαλίζει θέση σε καταστάσεις όχι ίδιες με αυτές που πέρασε η χώρα το 10-19 ας πούμε περίπου. Διότι τι πληρώσαμε τότε σαν χώρα, ότι δεν παράγαμε τίποτα, έμπεισε παραγωγή
Έσκασε και η δημοσιονομική κρίση η ευρύτερη με το ευρωπαϊκό χάος που προέκυψε από την αγορά των υποχρεωτικών δανείων. Δεν αφορά τους νέους πια αυτό. Δεν το θυμούνται καν. Το έχουν ως ανάμνηση μόνο τη συνέπειά του. Δηλαδή ότι ο πατέρας ή η μητέρα τους βρέθηκαν χωρίς δουλειά ή μειώθηκαν πολύ τα εισοδήματά τους. Η προσπάθεια που γίνεται, γι' αυτό και μου αρέσει και αγαπώ το επιμελητήριο, το ΕΒΑ και το υπηρετώ όσο καλύτερα μπορώ από τις δράσεις αυτές, είναι εθνικό στοίχημα. Να εξάγουν περισσότερα και θα πούμε στη διάρκεια της εκπομπής και κατά την άποψη δική μου πώς πρέπει να δομηθεί αυτό σε επίπεδο στρατηγικής των επιχειρήσεων. Τέλεια. Αυτό θέλουμε οπωσδήποτε. 100%. Εγώ θα κάνω μια μικρή παρένθεση και θα πω το εξής. Γιατί αναφέραμε λίγο το doing business, δηλαδή τις ημερίδες που οργανώνει ο ΕΒΑ και είτε φέρνει ανθρώπους από το εξωτερικό, μάλλον όχι είτε φέρνει ανθρώπους από το εξωτερικό και φέρνει κοντά Έλληνες επιχειρηματίες με ξένες αγορές, πάρα πολλές πληροφορίες και σημαντικές πληροφορίες. Εγώ θα ήθελα να αναφέρω ένα παράδειγμα μιας ημερίδας που ακόμα τη θυμάμαι και νομίζω θα τη θυμάμαι για πάρα πολύ καιρό και θα εξηγήσω το γιατί. Ήταν το Doing Business in Georgia. Όταν είχε έρθει το delegation από τη Γεωργία. Πραγματικά, και έχω πάει σε πάρα πολλές ημερίδες, πραγματικά μου έκανε τρομερή εντύπωση το πόσο επαγγελματίες, το πόσο to the point, πόσο καλά προετοιμασμένοι και όσον αφορά τις πληροφορίες. Τη δομή, τη συζήτηση, το περιεχόμενο, ποιες είναι οι ευκαιρίες. Έπαθα πλάκα. Μου έχει η συγκεκριμένη ημερίδα με τη Γεωργία, με τους Γεωργιανούς, ήταν από τις καλύτερες που έχω πάει. Πρόσεξε τώρα. Η Γεωργία είναι μια αγορά η οποία δεν έχει, αν θέλεις, το γκέλ. Είναι μικρή αγορά. Που έχει το Ηνωμένο Βασίλειο, η Γαλλία, η Ιταλία. Πόσο δε, Αμερική, ΗΠΑ, Καναδά κτλ. Κι όμως, κλείστηκαν δουλειές. Δεν μπορώ να πω παραπάνω, αλλά κλείστηκαν δουλειές. Όχι. Προσέξτε, λέμε δουλειές. Μην φάσετε να κάνουμε ένα διακρατικό deal 5 δισεκατομμυρίων. Μπορούν αυτή τη στιγμή από τις 130 περίπου χιλιάδες επιχειρήσεις του επιμελητηρίου να ασκήσουν εξαγωγική δραστηριότητα 200 παραπάνω επιχειρήσεις. Είναι επιτυχία. Γιατί είναι επιτυχία. Αυτό δεν καταλαβαίνουν πολλοί. Πάνε και στέκονται στα μεγάλα συγκροτήματα. Τα μεγάλα συγκροτήματα ξέρουν μόνο τη δουλειά τους. Έχουν προσλάβει τους καλύτερους, το δουλέψαν, ταξιδέψαν, ξαναταξιδέψαν, κάψαν λεφτά. Πολύ σημαντικό αυτό. Ακούστε το αυτό. Πολλά λεφτά. Ναι, για να γίνεις εξωστρεφής, αν πας μόνος σου, χωρίς μια θεσμική ομπρέλα όπως το επιμελητηρίου ή άλλων φορέων, θα πρέπει να ετοιμαστείς για πολλά ταξίδια. Back to back τα λένε στο χωριό μου. Λοιπόν, έτσι. Για να πας να γνωριστείς, να σπάσεις τον πάγο, να ξαναπάς και αν πας και αν απευθύνεσαι και σε χώρες της Μέσης Ανατολής που υπάρχει και μια διαφορετική προσέγγιση σε επίπεδο κουλτούρας. Εκεί θες ακόμα περισσότερο χρόνο να βρεις τα πατήματά σου. Αυτό σημαίνει πόροι, λεφτά. Πώς λοιπόν θα αφήσει μια μικρομεσαία επιχείρηση, έναν άνθρωπο που είναι οικογενειακή επιχείρηση και δεν παίρνει μισθό για να κρατήσει ανοιχτό το μαγαζί του, τη βιοτεχνία, εγώ θα πω και τη βιομηχανία ακόμα σε κάποιες περιπτώσεις, πώς θα του πεις πήγαινε και δώσε 15-20 χιλιάρικα για να κατεβάσεις 2-3 στελέχη ή να δώσεις ανάποδα, να δαπανίσεις 50-60 χιλιάδες το χρόνο για μία αγορά. Πας λοιπόν στο επιμελητήριο, ενημερώνεσαι, κανονείς, πας, γνωρίζει και με άλλους επιχειρηματίες, μπορεί να κάνεις και συνεργασίες μέσα από το ελληνικό επιχειρηματικό οικοσύστημα. Εννοείται. Και όλα βαίνουν. Να πάρεις ιδέες, το know-how, πώς το δουλεύουν οι άλλοι. Μόνο και μόνο που βρίσκεσαι σε μία αίθουσα, σε έναν χώρο, Έτσι. όπου υπάρχουν μέσα market leaders, όπου υπάρχουν επιχειρήσεις είτε με εξαγωγική δραστηριότητα, είτε ακόμα και στην Ελλάδα. Έτσι, δηλαδή αυτό που είπε ο Φάνης. Μόνο και μόνο που βρίσκεσαι σε ένα τέτοιο χώρο, παίρνεις, κερδίζεις, μαθαίνεις, ακούς, κάνεις το networking. Η διαφοροποίηση των ελληνικών επιχειρήσεων των σημερινών 2024, 25, 26 με τις αντίστοιχες 2015 και όσους έχουν παραμείνει ίδιες είναι οι εξής. Προσπαθούσαν παλιά να εισέλθουν σε μια αγορά με το στυλό αυτό. Πόσο το πουλάει ο Γερμανός? 5. Θα πάω να το πουλήσω 4,90. Αυτό σταμάτησε πια. Ξεκόλλησαν από τις αγορές που υπήρχε ομογένεια. Ήταν ένα φοβερό επιχείρημα. Λέει, θα πάμε, λέει, στην Αυστραλία, επειδή υπάρχει ελληνική ομογένεια. Σαφώς υπάρχει ελληνική ομογένεια. Η αγορά όμως είναι αγορά. Και αν εξαιρέσω κάποια προϊόντα τροφίμων, pop,
ή κάποια συγκεκριμένα από τα οποία μπορεί, ας πούμε, η φέτα. Φέτα, λάδι, ελιές. Ακριβώς. Τα οποία είναι που ματσάρουν. Η φέτα. Στη συμφωνία της ΣΕΤΑ με τον Καναδά, τα πράγματα είναι πολύ πιο συγκεκριμένα και απλά. Που βρήκαν τον δρόμο τους. Είπες πολύ ωραία πριν ότι στο χοιρινό, σε κάποιες συγκεκριμένες αγορές, έχουμε πρόβλημα. Στην Αυστραλία υπάρχουν ιδιαιτερότητες για να εισέλθεις. Είναι μια τρομερή αγορά, πολύ υψηλό εισόδημα, υψηλή αγοραστική δύναμη. Όμως έχουν τόσους περιορισμούς και το traceability που ζητάνε, καθιστά πολύ δύσκολο για μια μικρομεσαία επιχείρηση να πάει σε εκείνη την περίπτωση. Αδύνατο, επέτρεψε μου να σου πω. Στην Αυστραλία. Είναι δύσκολο. Πάρα-πολύ. Είναι δύσκολο. Και εγώ το ξέρω και από πελάτες μου, τους κανονίζουμε τις μεταφορές, τους εκτελεσμούς και έχουμε και επαφές και ένα δίκτυο παντού με αντιπροσώπους. Είναι δύσκολο. Πάρα πολύ. Με τα γαλακτοκομικά έχουν, τον ντάιρ έχουν θέμα. Είναι δύσκολο. Αλλά και η φύση του προϊόντος και η μεταφορά. Έτσι, γιατί το θέμα είναι να φτάσει στο λιμάνι αλλά να βγει ανταγωνιστικός. Προφανώς, κοίταξε, όλοι πάμε στο λιμάνι. Μπορώ να στο σιγουρέψω αυτό. Το δύσκολο που υπάρχει είναι η τιμή στο ράφι να είναι ανταγωνιστική για ένα ομοειδές προϊόν με αυτό που ήδη προμηθεύεται. Τι κάνουν πλέον οι ελληνικές επιχειρήσεις? Και από το βήμα που μου δίνεται, εγώ λέω τεράστιο μπράβο. Είναι αγωνιστές, άντεξαν και πήγαν στην πλάτη τους όλη τη δημοσιονομική προσαρμογή της χώρας. Ο μικρομεσαίος την πλήρωσε. Δεν την πλήρωσε κανένα φαντ, κανένας έξυπνος αναλυτής. Σας διαβεβαιώ. Οι μικρομεσαίοι και ειδικά οι οικογενειακές επιχειρήσεις, τα έως 10 άτομα, αυτοί πλήρωσαν το μάρμαρο. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι επιβίωσαν, προσαρμόστηκαν και βλέπουμε σε απόλυτα νούμερα έχουν αρχίσει και γίνονται εξαγωγικοί. Γι' αυτό τον λόγο και οι εξαγωγές μας, παρά την μικρή κάμψη που είχαμε τα 50 δισεκατομμύρια το 24 στα 48, που αν όμως εξαιρέσει τα πετρελοειδή είναι πάνω 2,6% σχέση με το 24. Τα τρόφιμα, αναφέρεις τα τρόφιμα. Το τρόφιμο πάει πολύ καλά. Τρόφιμο, φάρμακο, είναι κλάδι που πάμε καλά. Και ετοιμαστείτε, να σας πω και ένα θεωρώ πολύ ενδιαφέρον στοιχείο, τα επόμενα 5 με 6 χρόνια η Ελλάδα σε στρατηγικούς τομείς που είναι η άμυνα θα έχουμε πολλές θετικές εκπλήξεις. Η επαναλειτουργία των ναυπηγείων, οι οποίες πλέον θα έχουν βασικά, αν θέλετε, το OK για συμπαραγωγή στους αγροτικούς εξοπλισμούς, μην το είσαι ένα ναυπηγείο. Δες πόσοι από κάτω συνεργαζόμενοι κλάδοι θα αναγκαστούν ως υπεργολάβοι να πουλάνε σε αυτούς. Μα όταν το ναυπηγείο απασχολεί εκ νέου 500-600 άτομα, αυτοί θα φάνε, αλλά τρόφιμα θα πουλήσουμε. Θα καταναλώσουν, θα πουλήσουν έτοιμα προϊόντα, θα κινηθεί το γρανάζι. Τι μας λέει όμως αυτό? Γιατί θα γίνει αυτό, ρε Σιφάνη? Τόσοι άλλοι κλάδοι δεν ανοίγουνε. Περίμενε. Για να μπορέσεις να κάνεις άμυνα, ναυπηγική δραστηριότητα και όλα αυτά τα βαριά που λέω εγώ επαγγέλματα, χρειάζεται τεχνίτες εξειδικευμένους. Δεν θα πάρουν τον κατώτατο μισθό. Έτσι ακριβώς. Σωστά, πολύ σωστά. Άρα, και πρόσεξε, ο αμυντικός εξοπλισμός πωλείται στο εξωτερικό. Φέρνουμε συνάλλαγμα. Φορολογεί παραπάνω την επιχείρηση στο κράτος, εισπράττει έσοδα, κλείνουμε τρύπες και κάποια στιγμή θα μειωθεί και η ρημάδα η προκαταβολή φόρου, που είναι αδιανόητη. Είναι μια παγκόσμια προτυπία όπως γίνεται στην Ελλάδα. 80% προκαταβολή φόρου. Είναι φοβερό. Για μια χρονιά που δεν ξέρει τι θα γίνει. Σωστό. Ας υιοθετούσαν το κυπριακό μοντέλο, ας βρούμε μια λύση κάπου στη μέση. Για τα δικά σας κοιτάπια, 4 εκατομμύρια ταμιακά δίνει η προκαταβολή φόρου περίπου. Άρα, όταν ακούς κάποιον και πει μηδενισμό προκαταβολής φόρου, σημαίνει ότι θα πρέπει στο μυαλό μας, για να ξέρουμε τι ζητάμε, 4 δις να αφαιρεθούν από τον κρατικό κορβανά. Ας την πάμε σταδιακά. Να πούμε 20% το χρόνο μείωση. Αυτό είναι πιο υποφερτό. Πάμε λοιπόν να φύγουμε και από αυτό. Γιατί πετυχαίνουν πλέον ελληνικές επιχειρήσεις? Εσείς το ξέρετε καλύτερα από μένα. Είστε πιο εξαγωγικοί από μένα. Εγώ σας τα μεταφέρω μέχρι. Είμαστε πιο εξαγωγικοί από σένα. Εγώ θα έλεγα έχουμε περισσότερες αποτυχίες, αλλά έχουμε το recovery rate, ας πούμε, είναι αρκετά μεγάλο. Αυτό πατάς πάνω σε αυτό που είπα πριν εγώ, τρως 15 σφαλιάρες και 3 νίκες. Αρκεί η νίκη να είναι τόσο καλή που να καλύψει τη ζημιά του 15. Να σβήσει αυτό είναι. 48 εξαγωγές. Φέτος θα είμαστε ακόμα καλύτεροι, πρώτα ο Θεός. Εάν μπορέσουν και επιληθούν μερικά ζητήματα από τις εταιρείες μέσα τους, και τι εννοώ, να υιοθετήσουν σύγχρονες μεθόδους management, ειδικά οι οικογενειακές, να εμπιστευτούν τον Παναγιώτη και τον Παναγιώτη κατά 50%, γιατί είμαι θεοφάνης Παναγιώτης,
να σου πούνε εδώ πέρα, ξέρεις το τρόφιμο, το ξέρεις. Έλα να κάνουμε μαζί μια στοχοθέτηση και παίξε το μόνο σου. Κυνήγησε το μόνο σου. Εμπιστοσύνη. Δεν είναι εμπιστοσύνη. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν πάνε στην καλύτερη ιδέα. Αν δεν έχεις μια ομάδα 5-6 ατόμων γύρω-γύρω που μπορεί να ταυτίζεται με ένα μέρος της οικογένειάς σου, δεν λέμε να τους αφήσεις απ' έξω. Πρέπει όμως κάποια στιγμή ο μάνατζερ, αυτός που ξέρει, και η αγορά ξέρει ποιος ξέρει. Αυτό σου διαβεβαιώ. Πολύ σημαντικό. Ξέρουμε όλοι αν ο Φάνης από αυτά που λέει σήμερα στην ωραία εκπομπή, αν αυτά που λέει είναι μπουρδες ή αν τα έχει ζήσει ή αν τα λέει μηχανικά. Γνωριζόμαστε όλοι στο χωριό εδώ. Έτσι ακριβώς. Όταν λοιπόν έχω βιοτεχνίες και βιομηχανίες οι οποίες αυτή τη στιγμή θα κληθούν να επιβιώσουν σε ένα διεθνές περιβάλλον δύσκολο, και τι ορίζουμε ως δύσκολο. Η δεύτερη επανεκλογή Τραμπ επιβεβαίωσε τη στροφή στον προστατευτισμό. Εάν μπαίναμε στα παπούτσια του Αμερικανού Προέδρου, θα σου έλεγα ότι για τη δική του εσωτερική αγορά είναι τέλειο. Πρέπει να επανέλθουν γραμμές παραγωγής από την Άπο Ανατολή και τις χώρες του λεγόμενου χαμηλού εργατικού κυρίως κόστους πίσω. Πώς το κάνεις? Βάζεις έναν δασμό, άρα έχει κίνητρο ο Αμερικάνος να μπει στην αμερικανική αγορά, γιατί η Αμερική έχει τη μεγαλύτερη αξία ως αγορά και στο τρόφιμο ακόμα αυτό. Ο Αμερικάνος καταναλωτής είναι διατεθειμένος να πληρώσει παραπάνω χρήματα, αρκεί αυτό που η προστιθέμενη αξία που θα θεωρήσει ότι απολαμβάνει, που λαμβάνει, είναι αυτή την οποία του λες. Για αυτό το λόγο και για ένα μικρομεσαίο, εγώ το έχω πει σε πολλούς και φίλους και πελάτες. Μην κυνηγήσεις τη ΣΥΠΑ εύκολα. Δεν μπορείς να μπεις εύκολα. Έχει ήδη παραγωγή και στο τρόφιμο έχει παραγωγή, έχει δασμούς, έχει περιορισμούς, έχει ένα FDA σκληρό. Αυτό, το στόμα μου το πήρες. Αυτό ήθελα να πω. Βέβαια. Ας ξεκινήσουμε λίγο από την ευρωπαϊκή αγορά, που είναι τα σύνορα ανοιχτά, διότι όπως ξέρουμε. Ενδοκοινοτικά εννοείς. Που είναι τα πιο. Και όπου έχεις θεωρητικά λίγο πιο εύκολα τέλος πάντων. Και όπου υπάρχει free trade agreement μεταξύ Ευρώπης και άλλων χωρών. Όταν λοιπόν εμείς είμαστε μέλος της Ευρωζώνης, πέρα από τα διάφορα που τραβήξαμε ως χώρα και ως επιχειρηματίες που μας τσακίσαν το 2015 και το 2016, τα είδαμε όλα, να το πούμε έτσι απλά, καλό είναι να αντλήσουμε την ευκαιρία που έχουμε ως κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να δούμε ποιες είναι οι συμφωνίες που έχουν συνηφθεί και πάνω σε αυτές έχουμε να πατήσουμε. Με μόνη εξαίρεση και πολύ προσοχή τη Μερκοσούρ. Γιατί το λέω αυτό? Η ιστορία έχει δείξει ότι ενοποιήσεις χωρών σε καθεστώς ελεύθερων διακινήσεων, ελεύθερων αγορών, βοηθάει πολύ αυτούς που παράγουν. Αν λοιπόν εσύ παράγεις 5 προϊόντα τα οποία είναι τόσο όσο ανταγωνιστικά, στα πλαίσια της Μερκοσούρ ελοχεύει ο κίνδυνος ο πρωτογενής τομέας της παραγωγής να εξωστρακιστεί από κάθε πιθανότητα να γίνει εξαγωγικός. Εδώ λοιπόν τίθεται ένα άλλο θέμα. Παράγουμε μένα, πόσο ανταγωνιστικοί είμαστε δε. Σωστά. Και εδώ αρχίζει το δύσκολο. Μέχρι τώρα ήμουν σε γενικές γραμμές νομίζω ευχάριστος, αλλά όπως λέγανε και οι πιο παλιοί, καλύτερα να είσαι χρήσιμος και όχι ευχάριστος. Πρέπει να ξεχάσουμε, σταδιακά θα γίνει αυτό. Ό,τι λέω δεν γίνεται με ένα μαγικό κουμπί όταν οι μικρομεσαίοι δεν έχουν χρηματοδότηση. 7,5 στις 10 επιχειρήσεις είναι αποκλεισμένες από τον δανεισμό. Ο ευρωπαϊκός μέσος όρος είναι 4,8 στις 10. Απίστευτο. Απίστευτη διαφορά. Έχεις προκαταβολή φόρου 80%. Έχεις ρεύμα το οποίο είναι 40% ακριβότερο με τις τελευταίες τιμές που είδα από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο, που είναι 200% ακριβότερο από τον αμερικανικό, 400% από την Κίνα. Δηλαδή, κινείσαι σε ένα περιβάλλον, παιδί μου, που σαν να λέει στους Ευρωπαίους πλέον μικρομεσαίους επιχειρηματίες, δεν σε θέλω. Τελείωσες. Έτσι ακριβώς. Πρέπει, σε αυτό το περιβάλλον, η λύση είναι μία. Πρέπει γρήγορα να εφαρμοστούν νέες μέθοδοι παραγωγής και AI και ρομποτική και όπως τα λένε, να μπορέσεις να αυξήσεις την παραγωγικότητά σου, γιατί λένε κάποιοι, όπου λέει παραγωγικότητα, λέει, να αυξηθεί η παραγωγικότητα. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Τη συνταγή την ξέρω κι εγώ.
το δρόμο δείξε μου. Το χρηματοδοτικό εργαλείο δείξε μου. Μπράβο, σωστά. Πώς θα μπορέσει μια εταιρεία που αυτή τη στιγμή μας ακούει και είναι στο Εγάλεο, στο Περιστέρι ή είναι σε μια περιοχή της ελληνικής περιφέρειας, ξεχασμένες για πολλές δεκαετίες, έτσι, πώς θα μπορέσει να πάει ένα σύγχρονο μηχάνημα, να το τοποθετήσει, να βρει χειριστή να το λειτουργήσει. Εξειδίκευση, βέβαια. Ενώ του έρχονται τα μπιλιέτα του ρεύματος, δεν του εγκρίνουν το δάνειο, ζητάει μια διευκόλυνση. Ένας, όχι στρατηγικός κακοπληρωτής, ένας νοικοκύρης που του ήρθαν τα ρεύματα στο κεφάλι και δεν είχε. Εκεί πέρα λοιπόν πρέπει να υπάρξει στροφή σε προϊόντα καινοτομικά. Δεν θα μπορούν να σταθούν στο εξωτερικό επιχειρήσεις που δεν καινοτομούν. Τώρα, όταν λέμε καινοτομικό, δεν σου λέω να μου φτιάξει δορυφόρο, που γιατί όχι, εγώ ξέρω 3-4 εταιρείες που υπό συνθήκες και εκεί θα φτάνανε. Αλλά αυτό είναι για άλλη εκπομπή. Να μπορούν να παράξουν εκείνα τα προϊόντα τα οποία είτε είναι διατροφικά, είτε είναι εξαρτήματα μηχανών, είτε είναι βιομηχανικός εξοπλισμός, να πει ο Γερμανός, ο Ιταλός, ο Γάλλος, το ποιο είναι το επόμενο, ο Αμερικανός. Wow! Όντως η εταιρεία που δουλεύει, εκπροσωπεί, έχει ο Παναγιώτης και ο Παναγιώτης, το κάνουν καλά. Είναι καλοί. Για να το κάνεις όμως αυτό, δεν μπορεί να το κάνεις στην παλιά συνταγή. Ναι. Εδώ εμείς είμαστε στο επιμελητήριο, στην πρώτη γραμμή, και επειδή μιλάμε με πάρα πολλές επιχειρήσεις από όλους τους κλάδους, πείτε μου τι θέλετε. Το πρόβλημα, να ετοιμάσουμε διάβημα επώνυμα, η διοίκηση του επιμελητήριου είναι πάντα ανοιχτή σε αυτά, να κυνηγήσουμε υπουργούς, να πιέσουμε για να ανοίξουμε το δρόμο σε αυτούς που θέλουν να καινοτομήσουν, να παράξουν και να εξάγουν. Αυτό είναι πλέον το νέο τρίπτυχο. Το πέτυχαν οι Έλληνες επιχειρηματίες με προσαρμοστικότητα, αδιανόητο. Επειδή είμαστε πολύ. Δεν κάνω πλάκα τώρα, θα ακουστεί λίγο αλαζονικό και στους ανθρώπους που θα δουν το βίντεο. Είμαστε όντως έξυπνοι. Και είμαστε όντως μάγκες. Μας λείπει η σύνδεση της μαγιάς με την τεχνοκρατική λειτουργία. Όσοι το πετυχαίνουν αυτό, δεν μπορεί να αποτύχουν. Όσοι έχουν φοβερό μυαλό, στροφάρουν, αλλά συνεχίζουν και το παλεύουν με τον τρόπο και τις διαδικασίες του 90, και δεν είμαστε στην Ελλάδα, αυτό είναι και στη Γαλλία και στη Γερμανία και στην Ιταλία. Αυτό μπορώ να το πω και εγώ για τη Γερμανία, γιατί έχω έναν πρώτερο ανέτοιμο βίο. Ναι, ισχύει. Όχι. Σε κάποιες περιπτώσεις ισχύει. Να σου πω κάτι ακόμα χειρότερο. Ήρθαν πολύ κοντά να κλείσουμε μια μεγάλη συμφωνία, εγώ με τη δική μου επιχείρηση, με μια Ιταλική εταιρεία κολοσσό της αυτοκινητοβιομηχανίας. Luxury car. Σας πληροφορώ ότι τα κάναν μαντάρα οι άνθρωποι της Ιταλίας. Μας βρίζουν εμάς και μας λένε λαμόγια, ο επιχειρηματίας, ο Έλληνας κλέβει. Λένε ό,τι ξυπνάμε μπορεί να φανταστείς. Και ευχαριστώ πολύ. Να δούμε λίγο τι κάνουν και οι άλλοι. Να δούμε τι πετυχαίνουν και οι άλλοι. Γιατί εγώ βλέπω αυτή τη στιγμή εταιρείες μεγάλες, δεν θα πω ονόματα, να σαρώνουν στα καλώδια, στα μέταλλα, σε στρατηγικά μέταλλα, σε διατροφικό, σε επαναρισμένα προϊόντα, σε συσκευασμένα προϊόντα, να κάνετε εξαγωγές. Κάτσε ρε αδερφέ, δεν είναι 5 αυτοί, είναι παραπάνω. Άρα κάτι κάνουν καλά αυτοί. Άρα το πρόβλημα δεν το έχουμε στο να συλλάβουμε το κόνσεπτ, το έχουμε στο να το διεκπεραιώσουμε το κόνσεπτ. Τέλεια. Πάμε να το δούμε μαζί το ρημάδι. Και πάνε παιδιά σε επιχειρήσεις, οι οποίες δουλεύουν 40-50 χρόνια, και επειδή είναι τυχερά και πέφτουν σε ένα διευθυντή ανοιχτό στο να ακούσει, εφαρμόζουν μικρές αλλαγές, minor changes που λένε στο χωριό μου, και το πράγμα πάει πολύ καλά. Εδώ εσένα που σε έχω δει, το λέω δημόσια, με σένα είχα την τιμή να γνωριστούμε λίγο πιο μετά, που έρχεται και γνωρίζει τους επιχειρηματίες. Δεν σε βοηθάει το επιμελητήριο. Βέβαια. Δεν σου άνοιξε 5 πόρτες και δεν σου ζήτησε τίποτα. Γιατί αυτός είναι ο θεσμικός του ρόλος. Είναι το καθήκον του και ως εκλεγμένη το δικό μου και ως καθήκον της βάσης των υπηρεσιακών. Είπες για τη Βίκη τη Μακρυγιάννη, που είναι πολύ φίλη μου του ΣΕΒ. Εγώ θα πω και μερικά ακόμα ονόματα, την Ελένη τη Φώτη, την Τίνα τη Ρέτζεκα, τη Φωτεινή τη Λαμπροπούλου, τη Μαρία τη Ζωγράφου και όλο το τμήμα των διεθνών σχέσεων, το οποίο το επιμελητήριο λειτουργεί ρολόι. Σας το λέω σοκαριστικά καλά. Γιατί? Διότι βιώσανε το ζήτημα και του τι διακυβεύεται, το κάναν πράξη, το επιμελητήριο σε επίπεδο διοίκησης λέει προχώρα, και αυτό το προσφέρουμε στα μέλη μας, σε επιχειρήσεις. Που λίγο πολύ είναι όλες. Τουλάχιστον αυτές που παράγουν και εξάγουν. Ισχύει. Κλείνοντας σιγά σιγά, επειδή έχουμε φάει και το χρόνο μας,
θέλω πάρα πολύ να ακούσω τι βλέπεις ή τι προσδοκάς στο αμέσως επόμενο Σε ποιο χρόνια επίπεδο? στο εξαγωγικό του μικρομεσαίου που αποτελεί σχεδόν το 99,7%. Πώς βλέπεις τις εξαγωγικές προσπάθειες, θα τα καταφέρουνε, έχουν ανοιχτούς ορίζοντες, βλέπεις να έρχονται στο ΕΒΑ και στους άλλους οργανισμούς να βοηθηθούν, να εκπαιδευτούν και να κάνουν το adaptation αυτό που τόσο πολύ χρειάζεται, που μας εξηγείς. Η απάντηση είναι από το 2017 που είμαι εγώ εκεί. Με το 2000, τότε πρώτη φορά εξελέγει. 2026 οι νέοι που έρχονται από τις επιχειρήσεις και ως νέο εγώ ορίζω, εγώ και τον 60 το θεωρώ νέο. Στην ψυχή. Σε οτιδήποτε. Καλά θα είναι. Ναι, εντάξει, το απέναντι που κάνουμε. Όχι, ένα νέος δεν είναι ο ηλικιακά νέος. Είναι αυτός που είναι έτοιμος να ακούσει και να αλλάξει. Αυτό μπορεί να είναι και 90. Πολύ σημαντικό αυτό που είπες τώρα. Αλλαγή. Να αλλάξει. Το δέχεσαι. Θες να σου πούμε ότι αυτό που. Στρατηγική Αυτά αλλαγή. που γράφεις εδώ, Φάνη, είναι μπαρούφες. Όσο αυτό το κύμα διαχέεται στην ελληνική οικονομία παρά τις δυσκολίες που έχουν οι ελληνικές επιχειρήσεις, οι μικρομεσαίες, και έρχονται στο επιμελητήριο και ακούν και ρωτάν και ξανακούν και επιμένουν. Εμένα με τρελαίνει, με γοητεύει αυτό. Είμαι βέβαιος ότι η ελληνική οικονομία, εάν λίγο μας βοηθήσει και το διεθνές περιβάλλον, γιατί ας πούμε ποιος περιμένει ότι θα είχαμε lockdown, 2 ενεργειακούς πολέμους που μετατράπηκαν σε ενεργειακή πόλεμη. Πού το περίμενες? Εγώ το περίμενα. Και πλέον στην ερώτηση που μου είπες τι βλέπω μια διεθνή πραγματικότητα διαρκώς ευμετάβλητη, θα αυξηθούν οι κρίσεις, πρέπει να είμαστε νοικοκύριδες σφιχτό το ζωνάρι, να ανταμείβουν επιχειρήσεις όταν μπορούν τον εργαζόμενο που υπεραποδίδει και σιγά σιγά να έρχονται στο επιμελητήριο. Κάναμε μια πολύ ωραία εκδήλωση για το AI. Να έρθουν να το αγκαλιάσουν, να το απομυθοποιήσουν, να μην το φοβούνται, διότι λόγω δημογραφικού και λόγω του ότι πολλά στελέχη έχουν φύγει στο εξωτερικό, δεν έχουν γυρίσει. Το brain regain δεν έχει πετύχει ακόμα. Ναι. Έχουμε δρόμο μπροστά. Έχουμε ξεκινήσει, αλλά είμαστε πίσω. Θα πρέπει να μπορέσουμε να εντάξουμε νέες μεθόδους παραγωγής και λειτουργίας των επιχειρήσεων που θα μας μειώσει την ανάγκη σε μεσαίου διοικητικού επίπεδου στελέχη. Εάν εσύ λοιπόν ένα report το ζητάς από την εταιρεία σου, πού κάναμε εξαιρετικά αυτό το μήνα, πού έχουμε αυτά, το πατάς με ένα enter, με ένα ωραίο μοντέλο που λειτουργεί, κερδίζεις. Διότι πας σε ένα ταξίδι, πας να πεις δύο κουβέντες για την επιχείρησή σου, να παρουσιάσεις την επιχείρησή σου, σε ένα 5 λεπτό έχεις την εικόνα τι έχεις κάνει και πού πουλάς και πόσο αμέσως. Άρα κερδίζεις. Όσο λοιπόν γλιτώνουμε χρόνο, γλιτώνουν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις κόστος, άρα το μέλλον, εκτός απρόοπτου πρώτα ο Θεός, πιστεύω ότι θα είναι πολύ πολύ καλύτερο από αυτό το νεφελώδες παρόν που τώρα περπατάμε και από εκείνο το πολύ σκοτεινό παρελθόν που εγώ ως οικονομολόγος και επιχειρηματίας δεν θα ήθελα να το ξαναδώ για τη χώρα μου και για τους επιχειρηματίες συναδέλφους. Και εμείς αυτό το ζήσαμε κι εμείς και εγώ ήμουνα μέσα βαθιά εκεί. Ήταν σενάριο επιστημονικής φαντασίας, το ζήσαμε. Ναι, αλλά πάνω σε αυτό που είπες, ότι υπάρχει αυτό το resilience, ότι αντέξαμε, πάρα πολλές εταιρείες δεν άντεξαν το σοκ, πάρα πολλές όμως επανήλθανε, πολλή δουλειά, αίμα, δάκρυα και υδρότας κυριολεκτικά, σίγουρα. Αλλά πάμε δυνατά και adaptation όπως είπες πάρα πολύ σωστά. Ξέρεις τι μου αρέσει πολύ στο... Αυτό και να μην σας φάω το χρόνο σας. Είναι τρομερό ότι ο μικρομεσαίος τι λέει. Εγώ τους παραδέχομαι. Και εγώ μικρομεσαίος είμαι. Τους παραδέχομαι. Λένε, έχει πρόβλημα δουλειά. Ανοίγουν το σεντούκι και βάζουν τα λεφτά στην εταιρεία. Είναι η οικογένεια, τα λεφτά στην εταιρεία. Κύριοι, νοικοκύριδες. Εμένα αυτό μου αρέσει. Για πήγαινε στο εξωτερικό να δεις με τους πολύ ευεργετικούς νόμους περί χρεοκοπίας τι γίνεται. Δεν πάει καλά επιχείρηση, ωραία, so what. Αν δεν υπάρχει δόλος, χρεοκοπούν. Ναι. Εμψυχρό. Εδώ δίνουν μάχη ρε παιδιά, είναι τρομερό. Ναι. Να το κρατήσουν το μαγαζί. Ναι, το μαγαζί. Και τελευταίο και κλείνω, εάν περπατήσετε στη Νέα Υόρκη, σας λέω που είναι τώρα η μήτρα του καπιταλισμού. Ξέρετε πόσα μικρά βιβλιοπωλεία υπάρχουν στα έτσι λίγο ημιβυθισμένα που λέω εγώ υπογειάκια. Ξέρεις πόσα μικρές καφετέριες, μικρά μπαρ
μικρές εταιρείες που εισάγουν και πουλάνε και δεν βγάζουν εκατομμύρια. Δεν είναι ο Bill Gates όλοι, η Αμερική. Είναι άπειροι. Και η Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες, παρότι είναι μια βαριά φορολογικά οικονομία, έχει φόρους. Σου δίνει τέτοιο περιβάλλον επιχειρηματικό να κινηθείς, τόσες τράπεζες έτοιμες να αιμοδοτήσουν, να χρηματοδοτήσουν το μικρομεσαίο, που επιβιώνουν και καταφέραν και μπήκαν σε ένα αέναο κύκλο ανάπτυξης που κάποιοι θα χρεοκοπήσουν, κάποιοι θα μείνουν πίσω, προφανώς. Αλλά εμείς δεν έχουμε καν γευτεί σαν οικονομία, σαν επιχειρηματίες, σαν κοινωνία τα καλά μιας πραγματικά ορθολογικά κατανεμμένης οικονομίας. Αυτό είναι η δική μου η άποψη. Έχουμε συναντήσει πολλές αντιστάσεις. Είτε με πολιτικές που έχουν εφαρμοστεί, είτε με ιδεολογίες. Το θέμα είναι ότι το προχωράμε, προσπαθούμε να εξελιχθούμε. Στρατηγικά είπε και μια άλλη λέξη κλειδί, και τεχνοκρατικά. Αυτό είναι το μυστικό. Έτσι. Innovation, έτσι, να μην το ξεχνάμε αυτό. Όσο μπορούμε. Εκπαίδευση σωστή, γιατί είναι και θέμα κουλτούρας. Εταιρικής κουλτούρας εννοώ. Έτσι. Εάν εμπεδοθεί κουλτούρας, καινοτομίας και εξωστρέφειας, και καινοτομία δεν αναφερόμαστε στο να βρούμε την πατέντα. Ναι. Να λειτουργήσουμε όχι όπως μέχρι τώρα, διαφορετικά, και όσο γίνεται πιο προηγμένα και εξυγχρονισμένα. Αυτό. Προς οποιοδήποτε ασκεί το επιχειρήν, μικρομεσαίος ή μικρός, συνεταιρισμοί να απευθυνθούν στους ειδικούς, με τα χαράς, σε εσάς, να τους δείξετε το δρόμο, να τους φτιάξετε αν μπορείτε και το mentality ότι θέλει επένδυση, επιμονή, και όπως είπες πάρα πολύ σωστά, το ότι κάνω μια συμφωνία δεν σημαίνει ότι έλυσα τα προβλήματά μου 5 εκατομμύρια ευρώ. Είναι και μια μικρή συνεργασία για αρχή. Είναι το πρώτο βήμα. Είναι αυτό που λένε πολλές γρήγορες μικρές νίκες. Όχι αρπαχτές. Αυτή την οικονομία την πληρώσαμε όλοι πιο παλιά. Μικρές, ουσιαστικές, υπαρκτές νίκες. Όσο τις πετυχαίνουν οι μικρομεσαίοι, θα μεγαλώνουν και μετά θα μπει το νερό στα βλάκι και θα δεις μια εταιρεία που κάνει τζίρο 300.000 ευρώ να κάνει ένα άλμα στα 600. Μετά λειτουργεί, πάει μόνο του. Είναι τρομερό. Διότι σε βλέπουν κι αλλιώς οι ξένοι. Σε βλέπουν αλλιώς οι αγορές. Αν εσύ πας και εκπροσωπείς μια εταιρεία που πεις τα τελευταία 10 χρόνια βάλαμε στην παραγωγική μας γραμμή και άλλους 50 κωδικούς και εξάγουμε από 20 σε 35 χώρες, κάτι κάνεις καλά. Πρέπει να το κάνουμε. Έτσι. Αλλά σε ευχαριστούμε. Είσαι σωστά διαβασμένος όμως και είσαι και προετοιμασμένος για το μέλλον. Έτσι. Αυτά θα πάνε. Ναι. Γι' αυτό ακούστε εκπομπή εδώ των φίλων μας. Έτσι. Συντονίζεστε. Δεν ξέρω αν κάνουμε like στο. Με χαρά. Αν τα κάνετε. Κάνουμε τα πάντα. Καμπανάκι. Share, repost όλοι. Έτσι. Και οποιοδήποτε χρειαστεί κάτι, είμαστε ως επιμελητήριο πάντα ανοιχτοί να βοηθήσουμε. Τέλεια. Ο Φάνης Ματσόπουλος ήταν χήμαρος. Ένα τεράστιο ευχαριστώ. Το ευχαριστώ είναι λίγο για αυτά που ακούσαμε σήμερα, για αυτά που μας είπε κτλ. Θεσμικά, με τη σοβαρότητα, Βέβαια. μας άνοιξε καινούριους ορίζοντες, με πραγματικές ενημερώσεις και informations για τους ανθρώπους που θα τους αλλάξει και την επιχείρηση. Αυτό είναι εξωστρέφεια. Ναι. Εγώ ευχαριστώ Και πολύ. με την σύμβαση που, γιατί να το πούμε και αυτό, το ΕΒΑ υπέγραψε μια σύμβαση στις 6 Εβδόμου, αν δεν κάνω λάθος, με το Υπουργείο Εξωτερικών. Μνημόνιο συνεργασίας. Τι είπα, ναι. Σύμβαση. Μνημόνιο συνεργασίας. Μνημόνιο συνεργασίας. Θες λεφτά. Εκεί το μυαλό. Ναι, οπότε, μοχλός πίεσης, εγώ θα πω, για όλα τα ανοιχτά θέματα που υπάρχουν, όσο μπορεί ο φορέας, έτσι, θεσμικά να πιέσει, ας το πούμε έτσι κατά μία έννοια, για να μπορέσουμε να ξεκολλήσουμε αρκετά ζητήματα και να προχωρήσουμε μπροστά. Να είστε καλά, ρε παιδί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλές επιτυχίες, καλή δύναμη για τις μάχες που θα έχεις. Και εσείς να πηγαίνετε πάντα καλά και να ανοίγετε τα μάτια σε όλους μας τους φίλους και τις φίλες που μας κοιτάνε. Πρέπει να το κερδίσουμε αυτό το στοίχημα. Και νομίζω ότι ο καθένας να το μετερίζει του θα κάνει ό,τι μπορεί για να το πετύχουμε. Συμμαχούμε λοιπόν. Να είστε καλά. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μας ακούσατε και μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Στο επανειδήν.